αγαπητοί φίλοι, θα το πούμε και για τους ξένους φίλους μας στα αγγλικά. Καλώς ήρθατε στην πόλη της ελευθερίας, στην πόλη των ποιητών, και θα διεκδικούσα και ένα άλλο τίτλο, και στην πόλη των πρωθυπουργών. Μια μικρή πόλη των 15.000 έχουν γεννηθεί από τα σπλάχνα της 5 πρωθυπουργοί, μια πρωτοτυπία η οποία στις μέρες μας έχει επαναληφθεί με το όνομα Παπανδρέου και Μητσοτάκη. Είναι πατέρας και γιος. Ο πρώτος πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο Χαρίλαος Τρικούπης, διπλωμάτης, αλλά και ποιητής, αλλά και ιστορικός, έχει γράψει την ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης, ο Σπυρίδων Τρικούπης. Θέλω να ευχαριστήσω το Διεθνές Φεστιβάλ Πάτρας, τον πρόεδρο, τον καθηγητή, τον κύριο Τριαντάφυλλο Κοτόπουλο, την ψυχή του φεστιβάλ, η οποία είναι δυτή σαν το αυγοτάραχο, ο ένας είναι άντρας, η άλλη είναι γυναίκα, τον πρόεδρο του Γραφείου Ποιήσεως, την ψυχή κυριολεκτικά, τον Αντώνη το Σκιαθά, τον ποιητή, και την διευθύντρια, την κυρία Λιάννα Ζαζά. Ζωζά. Από την Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών που είχαμε το δρόμενο στο opening στην Πάτρα την Πέμπτη, και βεβαίως φέτος είχαμε και την αδελφοποίηση του φεστιβάλ με το φεστιβάλ της Λάρνακας της Κύπρου. Θέλω να πω λοιπόν για τους φίλους μας εκτός φεστιβάλ ότι στο φεστιβάλ φέτος συμμετέχουν ποιητές από την Ελλάδα, από την Κύπρο, από την Αλβανία, τη Βενεζουέλα, το Βιετνάμ, τη Βολιβία, την Ιταλία, την Κολομβία, την Κροατία, την Κούβα, το Μάλι της Δυτικής Αφρικής, την Νορβηγία, τη Σλοβακία, τη Σλοβενία, την Τουρκία, την Τσεχία, την Τινησία και τη μακρινή Χιλή. Αυτός που σας μιλάει λέγεται Σιμεών Γκόρπας, είναι μεσολογγίτης πολλές γενιές, δημοσιογράφος στο πρακτορείο ειδήσεων Bloomberg, και θέλω να καλέσω για το πρώτο καλωσόρισμα στην πόλη, μια γλυκιά αγκαλιά που σας περιβάλλει, για ένα μικρό καλωσόρισμα, μια καλημέρα, τον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου που είναι μαζί μας, τον Νίκο το Χατζή, να σας καλωσορίσει. Καλημέρα και από εμάς, εκ μέρους των πολιτών αυτής της πόλης και του δημάρχου μας, του κ. Κώστα Λύρου, που θα είναι μαζί μας αργότερα. Σας καλωσορίζω στην ιερή μας πόλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Διεθνές Φεστιβάλ Πάτρας για την τιμή που μας κάνει αυτά τα εξέχοντα πρόσωπα που συμμετέχουν στο φεστιβάλ να αφιερώσουν μία μέρα για να έρθουν να προσκυνήσουν την ιερή μας πόλη. Καλώς ήρθατε και να είστε πάντα καλά. Και στα αγγλικά. Η φλογέρα του Βασιλιά. Στις γυναικώς τα άκρασμα τρέχουν και ακόμα τρέχουν. Θερίστες, θεριστάδες, λαός, από παντού και εργάτες. Και ανάφτουν πετροπόλεμο να διώξουν τα αγριοπούλη. Και το αγριοπούλη φεύγει μια και μια ξανασημώνει. Και 7 φορές το κυνηγάν και 7 φορές γυρίζει πάνω από τον ύπνο του παιδιού να πλώσει τα φτερούδια. Και να, ένας γέρος δουλευτής που κάτεχε από μάγια και από μαντέματα ένιωθε, πρόβαλε και είδε και είπε: «Μεγάλη χάρη του Θεού και δόξα στο όνομά του, και ο Σταυραϊτός είναι σταλτός από το θέλημά του. Τον ερχομό της Άνοιξης μας δείχνει το λελέκι, και εσύ χινόπορο μας λες η καλαμιά πως ήρθε. Μας λέει η μοίρα η τρανή και ο αητός ο μακρομάτης, η κουκουβάγια όπου ακουστεί τη συμφορά μηνάει. Το χελιδόνι όπως σταθεί την ευτυχία μοιράζει. Κι όποιον ισκιώσει σταυραετός, αυτός θα βασιλεύσει». Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε Έλληνες ξένοι. Είναι ένα κομμάτι αυτό του Βύρωνα, written in Messologium. Θα
have a pain in my back. Well, first, in English language, it's time for my heart to be unmoved, since I don't move the other hearts. If even being loved is impossible for me, let me still love. My days are now yellow leaves. The blossoms and fruits of love are now perishing. Hope, fear, jealousy, I do not share anymore, nor divine pain possible, nor the passion of love and the power is possible for me. But I nevertheless wear their chain. Such reflections now I should not have. See around me swords, wars, banners, glory, valor, Greece. Καιρός πια αυτή η καρδιά να είναι ασυγκίνητη, αφού τις άλλες δεν τις συγκινώ. Μαν και τον αγαπιέμαι μου είναι αδύνατο, αφήστε με αχ ακόμη να αγαπώ. Οι μέρες μου είναι τώρα φύλλα κίτρινα, του έρωτα πάνε τ' άνθη και καρποί. Ελπίδα, φόβο, ζήλια δεν μοιράζομαι, κι ούτε θεϊκό πόνο δυνατό, ουδέ το πάθος της αγάπης και τη δύναμη, κι όμως την αλυσίδα τους φορώ. Μα τέτοιοι στοχασμοί τώρα δεν θα έπρεπε εδώ να μου ταράζουν την ψυχή. Δες γύρω μου σπαθιά, πολέμους, λάβαρα, τη δόξα, την Ελλάδα, την αντριά. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Πρώτον, ότι οι δύο ποιητές που με έχουν πάρα πολύ επηρεάσει, θα έλεγα οι δασκαλοί μου ήταν δύο. Ο Κωστής Παλαμάς και ο Βίκτορ Ουγκό. Ο Μεν Παλαμάς τον ξέρουμε, θα σας πω και ο Ουγκό έγραψε για την περίπτωση της Ελλάδος «L'enfant grec», που είπα να πει το παιδί των Ελλήνων. Και το δεύτερο, ο Ντελανσάκ, παρόλο που δεν τον ξέρουμε, όταν θα πάτε στο Δημαρχείο θα δείτε τον υπέροχο πίνακά του «Η Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογγίου». Αυτό είναι το Μεσολόγιο. Και θα σας διαβάσω τον Ολυμπιακό ύμνο. Αρχαίο πνεύμα αθάνατο, αχ ναι πατέρα, του ωραίου, του μεγάλου και καλυθινού. Κατέβα, φανερώσου κι άστραψε στον κήπο των ηρεών εδώ πέρα, στη δόξα της δικής σου γης και του ουρανού. Το δρόμο, στο πάλεμα και στο λιθάρι, των ευγενών αγώνων λάμψε με ορμή και με τα μάραντο στεφάνωσε λονάρι και σιδερένιο πλάξε το Άγιο κορμί. Κάμπι, βουνά και πέλαγα φέγγουν μαζί σου σαν ένας λευκοπόρφυρος μέγας ναός και τρέχει το ναό εδώ προσκυνητή σου, αρχαίο πνεύμα θάνατο είναι κάθε λαός. Ευχαριστώ. Μπράβο, μπράβο. Μεγάλο ευχαριστώ στην Δημοτική Αρχή του Μεσολογγίου, στον Δήμαρχο τον κύριο Λύρο, στον αδερφό Σιμεών Γκόρπα, στον Νίκο τον Χατζή, του Οδρότη του Κοινωνικού Κέντρου, που πραγματικά αυτό το προσκύνημα γίνεται γιατί εκείνοι το θελήσανε και το επιτρέψανε. Είμαστε ευγνώμονες που είμαστε εδώ και να κάνουμε ένα προσκύνημα σε ένα σημείο που είναι τόσο μυθοποιημένο ιστορικά, αλλά και τόσο αποτυπωμένο με αίμα.
κάθε χρόνο το Διεθνές Φεστιβάλ της Πάτρας πηγαίνει και σε μια περιφερειακή πόλη. Πέρυσι ήμασταν στην Ολυμπία, φέτος είμαστε στο Μεσολόγιο. Το Μεσολόγιο όμως για μας είναι ένα σημείο για το κόσμο έχει να κάνει με την πατρίδα. Και αυτή τη στιγμή του Παλαμάς. Γεννήθηκε στην Πάτρα, αλλά καταγόταν από εδώ. Κάτω λοιπόν από τη σκιά αυτού του σημαντικού παγκόσμιου ποιητή που πέθανε εδώ, του Λόρδου Φύρωνα, θα καλέσω την Κατερίνα Ρουτσέκοβα και την Λουκία Κουλίκοβα από τη Τσεχία. Η κυρία Κουλίκοβα είναι η διευθύντρια του ΣΕΚΙ, του Κέντρου Πολιτισμού στην Ελλάδα, ένα από τα 26 στον κόσμο, με μεγάλη προσωπικότητα που τιμάει τα τσέχικα γράμματα στην Ελλάδα και μακάρι και η Ελλάδα να τιμούσε τα ελληνικά γράμματα σε άλλες περιοχές. Η Κατερίνα είναι μια εξαιρετική νέα ποιήτρια στην Τσεχία και επιλέγουμε να διαβάσει εδώ μόνο η Κατερίνα για ένα λόγο. Σε αυτόν τον τόπο υπήρχαν πάρα πολλοί φιλένοι. Υπήρχαν από τη Γερμανία, υπήρχαν από την Πολωνία, υπήρχαν Πολωνοί, υπήρχαν Γερμανοί, δηλαδή υπήρχε ένα κοντινό σημείο με την πόλη με την που είμαστε εδώ η Τσεχία. Ας ακουστεί η φωνή των Τσέχων ποιητών εδώ, μια και δεν είχε ακουστεί 200 χρόνια. Να ευχαριστήσω όλους που μπορούσαμε να επισκεφτούμε αυτό το υπέροχο μέρος. Εγώ πριν πολλά χρόνια το έχω ξαναεπισκεφτεί, αλλά όταν έχουμε αυτή τη ξενάγηση είναι τιμή μας να μάθουμε περισσότερα. Και επίσης χαιρόμαστε που θα ακουστεί, όπως είπε ο κύριος Κιαθάς, εκ μέρους όλων των ξένων ποιητών που βρίσκονται σήμερα εδώ, μία ξένη γλώσσα, τα τσεχικά. Ευχαριστούμε. It's my honor that you can now hear Czech language at this important place. Chůze po Duná. I když si cítila dojetí nad prudkým odstínem zeleně, stromů a trav a borovicového podrostu, i když tě dojímala nostalgie dýmu toho léta, pálené trávy a pečených ryb, i když tě dojímaly děti, které ještě nic netušíce o restrikcích světa, už teď skákaly po dlaždicích jen jedné barvy. Přesto pod tím vším dojetím zůstávala z zklamání chladná, jako ledová tůňka v sibiřském lese. Otáčela ses, aby ses ujistila, že stopy vytlačené do břehu už jsou smyty, nebylas. Nechtěla zbýt. Nechtěla ses už do ničeho otisknout. January the 22nd, Missolonghi, by George Gordon Lord Byron. On this day, I complete my 36th year. This time, this heart should be unmoved. Since others, it has ceased to move. Yet though I cannot be beloved, still let me love. Fruits of love are gone. The war, the conquer, and the grief are mine alone. The fire that on my bosom preys is lone as some volcanic ire. No torch is kindled in its place, a funeral pyre. The hope, the fear, the jealous care, the exalted portion of the pain, the power of love, I cannot share, but wear the chain. But it's not thus, and it's not here, such thoughts should shake my soul, nor now, where glory decks the hero's bier, or binds his brow. The sword, the banner, and the field, glory and grace surrounds us, see, the Spartan born upon his shield was The area that is occupied by the Garden of Heroes, as this place is called, used to be during the Greek War of Independence against the Ottoman occupation. Παρακαλώ μην μιλάτε στο βάθος, παρακαλώ πιο κάτω αν θέλετε. At the same time, the military camp and the cemetery of the besieged. Missolonghi was besieged twice during the revolution. The first one in 1822, the Ottomans didn't manage to enter the city. The second siege began in April 1825 and ended 1 year later in
April 1826, and the siege ended by the military operation of the Exodus. The Exodus was the effort of some of the besieged to try. Βλέπουν κάτι και αντιγράφουν. Ο Κασόλας όσο ζωγράφιζε αυτό το πίνακα δεν έβλεπε τίποτα. Μόνο αυτό εδώ. Ο πίνακας είναι εξ ολοκλήρου ζωγραφισμένος από μνήμης. Το εκπληκτικό λοιπόν είναι πως δεν έχει παραλείψει κάποια μορφή. Οι θέσεις των μορφών, δηλαδή οι θέσεις των σωμάτων, οι κλίσεις των σωμάτων, η κλίση με την οποία κρατάνε τα όπλα, όλα τα πάντα είναι πανομοιότυπα πλην του τονισμού των χρωμάτων. Αυτός ο πίνακας είναι αρκετά πιο σκοτεινός σε σχέση με τους πρωτότυπους πίνακες του Βριζάκη. Πώς το ξέρουμε αυτό? Γιατί το λέει ο Γιώργος? Όχι. Το μάθαμε το 1987, γιατί τότε εκτέθηκε στην Εθνική Πινακοθήκη.
βάρκες. Εδώ στο Μεσολόγγι τις λέμε γαΐτες, γιατί από κάτω δεν έχουν καρύνα, είναι επίπεδες, γιατί είναι ρηχή η θάλασσα και αν είχαν καρύνα θα κολλάγανε στο βυθό. Που έρχονται από έναν τρόπο ψαρέματος που λέγεται καμάκια. Υπαίθριος τρόπος με καμάκι, ημερήσιος, γιατί έχουμε και τον νυχτερινό που λέγεται πυροφάνι, που ξεκινάγανε με τη δύση του ηλίου, μεταξύ των οποίων και ο πατέρας μου και πολλοί συγγενείς μου, και ψαρεύανε και ερχόταν τα χαράματα. Το βράδυ, πυροφάνι. Εμείς εδώ στο Μεσολόγγι το λέμε πριά, από πυρά. Λοιπόν, γιατί σας δείχνω αυτό τώρα. Αυτό είναι μια μικρή εγκυκλοπαίδεια. Εκτός από τη μεγάλη πολιορκία που έγινε το 1825 τον Απρίλιο, μέχρι τον Απρίλιο του 26, κράτησε 1 χρόνο, και ήταν εδώ πάρα πολλοί φιλέλληνες από 14 χώρες. Υπήρχαν 3 δικαστήρια, ειρηνοδικείο, πρωτοδικείο, εφετείο. Το εφετείο λεγόταν δικαστήριο των εκκλήτων, όταν τρώγανε ποντίκια και αρμυρίκια, όπως σας έλεγε και ο ξεναγός, μεταλαπαίνανε με λάσπη. Όταν δεν είχαν να φάνε, είχαν 3 δικαστήρια, είχαν 3 εφημερίδες μέσα στην πόλη, είχαν σχολεία αλληλοδιδακτικά, δηλαδή είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο ότι είχαν πολιτισμό όταν είχαν απ' έξω 2 στρατές, να τους πολιορκούμε. Να σας καλωσορίσω στην ιερά μας πόλη, στο Δήμο της Ιερής Πόλης Μεσολογγίου, σε αυτό το μικρό αλωνάκι, όπως είναι γνωστό, της δόξας, μιας δόξας που είναι φοβερά επίκαιρο σήμερα, μα ό,τι κουβαλάει το Μεσολόγγιο. Είναι πραγματικά μεγάλη η χαρά μου και η χαρά μας όλων που φιλοξενούμε σημαντικούς ποιητές από 20 διαφορετικές χώρες. 20 διαφορετικές χώρες του κόσμου. Το Μεσολόγγι είναι η πόλη της θυσίας, της ελευθερίας, αλλά όχι μόνο. Είναι και η πόλη των γραμμάτων και των τεχνών. Είναι η πόλη που εμπνέει. Είναι μαζί λοιπόν και η πόλη της ποίησης. Από εδώ, όπως γνωρίζετε, κατάγονται σημαντικοί ποιητές, όπως ο Κωστής Παλαμάς, ο Μαλακάσης, ο Δροσίνης, ο Λιμπεράκης, ο Γκόρμπας, και αυτό δεν είναι τυχαίο. Το Μεσολόγγι δεν ήταν, αλλά και δεν είναι τυχαίο. Είναι ένας τόπος έμπνευσης για πολλούς δημιουργούς της τέχνης και του πολιτισμού. Οι λόγοι είναι πολλοί. Πιστεύω και ελπίζω στην παραμονή σας εδώ να το έχετε αντιληφθεί. Είναι η ιστορία, είναι η μοναδικότητα, το φυσικό τοπίο, ένα φυσικό τοπίο το οποίο πραγματικά στη σκέψη μας, επιτρέψτε μου να πω ότι δεν το έχουν αντιληφθεί ακόμα αρκετοί και από εμάς τους ίδιους που είμαστε εδώ. Τις εκβολές των 2 μεγάλων ποταμών, του Ευήνου και του Αχελώου. Χαρακτηρίζεται από ένα επίπεδο, επίπεδότητα. Έχει μεγάλη ιστορία. Και θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ εδώ, που δεν μου το έχουν στη σημειώση μας, δεν μου το είπα, ότι τα 2.500 χρόνια, εδώ είναι το Νεόριο, στο Δήμο της Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, στη Δημοτική Ενότητα Νιαδών. Το Μεσολόγγι ήταν, είναι και θα είναι φιλόξενο σε κάθε τι που ανεβάζει τον άνθρωπο και τον κάνει καλύτερο. Με χαρά να ξαναβρεθούμε. Εγώ θα πω 2 κουβέντες σχεδόν, γιατί έχουμε και την πίεση του χρόνου. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου και τον Δήμαρχο Κώστα Λύρο και τον πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου, τον Νίκο Χατζή, γιατί μας υποδεχτήκανε στην πόλη του Μεσολογγίου
γιατί με την παρένεση του φίλου Σιμών Γκόρπα και αυτόν ένα μεγάλο ευχαριστώ, μας καταγήσανε, μας φιλοξενούν και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Όταν πριν από δύο μήνες βρεθήκαμε με τον Δήμαρχο, μου είπε ότι κοίτα να δεις, εμείς την πόλη αυτή την έχουμε ότι είναι η περιφέρεια της Πάτρας. Και δεν μπορεί να είναι οι 500.000 κάτοικοι της Πάτρας και να μην έχουν δυνατότητα το 10% να έρθουν μια φορά εδώ. Και έχει απόλυτο δίκιο σε αυτό. Σε ποιο έχει δίκιο δηλαδή? Στο ότι αυτό το τοπόσιμο, το παγκόσμιο τοπόσιμο ελευθερίας, γιατί αυτό είναι η Ιερά Πόλη, δημοσιάς πόλης Μεσολογγίου, όπου συναθρίζει τρία πράγματα. Ιστορία, ιστορική συνέχεια μερικών χιλιάδων χρόνων, φυσικό περιβάλλον και παγκόσμια πρόταση για το τι σημαίνει ελευθερία, τι σημαίνει αντίσταση. Όμως, κάτι είπε και προηγουμένως ο Σημεών, εδώ υπάρχει και η εφαρμογή του ελληνικού προβλήματος που λέγεται διχόνοια. Και αυτή η πόλη έπεσε γιατί οι Έλληνες δεν είναι ενωμένοι, και αυτή η πόλη έπεσε γιατί οι Έλληνες δεν μπορούν να συνομιλήσουν μεταξύ τους. Και πολλές φορές σήμερα αναφέρθηκε και από τον Δήμαρχο αλλά και των Συνών διάφορα τοπικά προβλήματα που να κάνουν με το πώς συνομιλεί η πόλη με την παγκόσμια με την ανάπτυξη που έχει η παγκόσμια κοινότητα. Εμείς, και εδώ θα πούμε κάτι, ότι το φεστιβάλ έγινε και το έχουμε αφιερώσει στα προβλήματα αυτών των ημερών της πόλης, της Ελλάδας. Έχουμε πει πολλές φορές στην Πάτρα για ποιον λόγο έγινε, όμως επειδή η Μαριάννη Χατζάρας μου είπε κάτι σήμερα και που συμβαίνει αυτές τις μέρες, και μια και την έχουμε εδώ, την Τινησία, να πούμε ότι είμαστε κοντά και στους πληγέντες του Μαρόκου, όπου μετά το σεισμό έχουμε αρκετές χιλιάδες νεκρούς εκεί και αυτός ο τόπος βασανίζεται. Εγώ λοιπόν ήθελα να έχουμε αυτή τη συμμετοχή με το φεστιβάλ το Μεσολόγιο για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι, φέρε Μαρία στην παρακαλώ τις αφήσεις, και τα προγράμματα. Στα λογότυπα των εντύπων του φεστιβάλ, να υπάρχει το λογότυπο της Ιεράς Πόλης του Μεσολογγίου, αυτό για εσάς, για το αρχείο σας. Και το δεύτερο είναι γιατί του χρόνου έχουμε τα 200 χρόνια από τον θάνατο, εδώ μας έδειξε ο Σιμών Πού, του Λόρδου Βίρου. Έχουμε εκλογές αυτή την περίοδο, έχουν εκλογές στις τοπικές κοινωνίες, άρα δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε τίποτα. Εύχομαι, μια και είστε δίπλα δήμαρχε, να είστε εσύ ο επόμενος δήμαρχος. Δεν είναι πολιτικολογό, αλλά θα δείτε να φτάσουμε καλή επιτυχία. Θείου θέλοντος και ανθρώπων επιτρέποντος. Και μόλις επανέλθει η Δημοτική Αρχή σε κανονική ροή, να συζητήσουμε για την ολοκληρωμένη πρόταση για αυτό που λέμε 7ο Διεθνές Φεστιβάλ της Πάτρας και 200 χρόνια από τον θάνατο του Λόρδου Βίρνα και μπορούμε να το συνδυάσουμε και να μιλήσουμε και για την αγγλόφωνη ποίηση. Η κυρία Ελένα Σακυλίου είναι καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ, καθηγήτρια στην Αγγλική Φιλολογία μάλλον, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και με πολύ καλές διασυνδέσεις στο εξωτερικό και στην Αμερική. Άρα μπορούμε να κάνουμε πράγματα στο Μεσολόγιο για τα 200 χρόνια. Αλλά και μετά από 2 χρόνια, το 26, έχουμε τα 200 χρόνια της εξόδου. Ο Δήμος θα το γιορτάσει θερανά, αλλά και εμείς με τα κείμενά μας μπορούμε να συμμετέχουμε στη διαδικασία μιας ανθολογίας που να μιλήσει και για το ένα γεγονός και για το άλλο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ και πραγματικά μου δίνετε την ευκαιρία να τονίσουμε ότι αυτό το 200 χρόνια θα συμπορευτούμε και να έχουμε έτσι, δράσεις τέτοιες οι οποίες θα δίνουν το μήνυμα της εξωστρέφειας που πρέπει να εκπέμπει ο Δήμος μας και του χρόνου με το έτος θανάτου του Λόρδου Βίρουνα, αλλά και για τα 200 χρόνια που προετοιμαζόμαστε. Ήδη έχουμε κάνει τα πρώτα βήματά μας και οργανόμαστε. Να είμαστε καλά, υγεία όλος ο κόσμος, αυτό έχει σημασία, γιατί όλα τα άλλα επιτυγχάνουν. Να προσθέσω κι εγώ κάτι.
Από το πρωί που χαιρετηθήκαμε στον κήπο των Ηρώων μέχρι τώρα απουσίαζα. Ήμουνα στην Τουλίδα που πήγατε, στη θάλασσα, όπου γίνεται ένας πανελλήνιος αγώνας, όχι επίσημος, κολύμβησης μεγάλων αποστάσεων. Υπήρχαν περίπου 100 κολυμβητές από όλη την Ελλάδα και τον λέμε Λόρδο Βύρωνα. Εδώ θέλω να πω. Γιατί? Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, ο Λόρδος Βύρον ήταν από τους πρώτους κολυμβητές μεγάλων αποστάσεων. Του άρεσε πάρα πολύ και διέσχισε τον Ελίσποντο, ακολουθώντας τον μύθο του, διαφεύγει το όνομα, του Λέανδρου. Ο Λέανδρος ήταν στην ευρωπαϊκή πλευρά. Εξώ και υπάρχει ο πύργος του Λέανδρου, μια νησίδα μέσα στο Μέσο. Η πάλι μου διαφεύγει το όνομά της, η αγαπημένη του, ήταν στην ασιατική πλευρά. Ο Λέανδρος λοιπόν πήγαινε κολυμπώντας εκεί για να την επισκεφθεί. Μία φορά βέβαια πνίγηκε και η αγαπημένη του αυτοκτόνησε όταν τον βρήκε νεκρό. Παγωμένα τα νερά, τη δεύτερη το κατάφερε. Και προς τιμή του κάνουμε κάθε χρόνο αυτό τον αγώνα ανοιχτής θάλασσας κολυμβητικό. Που λέμε Λόρδο Βύρωνα. Μια άλλη ιδιότητα του Μπάιρον. Ήθελα να πω κάτι τελευταίο. Καθυστέρησα λίγο να έρθω. Γιατί σήμερα έχουμε τον απολογισμό της Δημοτικής Αρχής. Θα ήθελα, ηχηλατώντας τις τελευταίες 3 μέρες, σας λέω κάτι άκρως προσωπικό. Γιατί το απευθύνουμε σε ανθρώπους που έχουν πραγματικά εκείνο τη γνώση και το υπόβαθρο που θα το αξιολογήσουν αυστηρά, κριτικά. Κατά την προσωπική μου άποψη, το Μεσολόγγι είναι ηρωική πόλη. Όχι. Είναι ιερή πόλη. Οι ηρωικές πόλεις είναι πολλές. Η ιερή είναι μόνο μία. Εδώ τα μπερδεύουμε πολύ. Η ηρωική, η ιερή. Ξέρετε, αυτό που κάνει κατά την ψυχική μου γνώμη είναι το ομοφόνος. Το ομοφόνος για την έξοδο είναι αυτό που πραγματικά με συγκινεί βαθύτατα. Θα έλεγα λοιπόν μια πτυχή της ιστορίας μας που δεν αναδείχθηκε τόσο πολύ και έχει να κάνει φοβερά κατά την προσωπική μου σήμερα επίκαιρο που συμβαίνει γύρω μας, και εδώ είναι η τροφή για σκέψη, για πίεση, για δημιουργία. Είναι οι θεσμοί. Οι θεσμοί λοιπόν στην κοινωνία μας, σε όλη την παγκόσμια κοινότητα, που αυτό άλλωστε που έδωσε η Ελλάδα μας, είναι οι θεσμοί. Θεσμοί είναι το φρένο των καταστροφών. Αυτό είναι για μένα αυτές τις μέρες ο τίτλος που θα έβαζα. Αν ψάξουμε και βρούμε γύρω μας και ανατρέξουμε όλοι μας και κάνουμε διάλογο και συζήτηση για να δούμε ποιο είναι το καλύτερο φάρμακο με τις λιγότερες παρενέργειες, τότε θα το πάρουμε όλοι. Όταν όλοι λένε πάρε αυτό το φάρμακο, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να διαβάσουμε τις παρενέργειες. Δίνουμε λοιπόν το φάρμακο, μεταφορικό είναι το επιχείρημά μου, αλλά δεν σημειώνουμε τις παρενέργειες. Με αυτό που λέμε το περιβάλλον, την προστασία, τη ζωή, την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και όλα αυτά. Οι φίλοι του δικαίου ήταν αυτό το ολόκληρο σύνταγμα που αναπτύχθηκε μέσα στους ελεύθερους πολιτικούς. Εδώ έχω δίπλα μου ανθρώπους συνεργάτες που πραγματικά είναι πιο καταρτισμένοι από μένα για να αναλύσουν. Εγώ στέκομαι στην καρδιά. Αυτό που έρχεται σήμερα. Οι θεσμοί λοιπόν που εφήρμοσαν όλοι, ομοφόνος, ο πρώτος εκλογμένος, ο Ρατσικότσικας, από λαό και στρατό στα 26 χρόνια. Γύρος, λαός, στρατός.
ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε απόψε μαζί μας, γιατί για μας είναι μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή. Σας καλωσορίζω στο Διεθνές Φεστιβάλ Ποίησης Πάτρας. Είναι το 6ο Διεθνές Φεστιβάλ Ποίησης Πάτρας και επιλέξαμε αυτόν τον υπέροχο χώρο, αυτόν τον υπέροχο κήπο, για να κάνουμε το κλείσιμο του φεστιβάλ με μια εξαιρετική εκδήλωση. Έχουμε τη χαρά και τη τιμή να έχουμε 3 Γκρεκάνους ποιητές κοντά μας, τον Φερνάντο Πένσα, τον Λέο Λουτσέρι και τον Σαλβατόρε Τομάζη. Και το μουσικό σχήμα Αρμονία Γκρέκα, που θα συνοδεύσει αυτή την εκδήλωση με την παραδοσιακή μουσική των χωριών, των ελληνόφωνων χωριών της Κάτω Ιταλίας. Και όχι μόνο. Αυτό είναι ευχάριστο. Εγώ δεν θα ήθελα να σας κουράσω άλλο. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Αντώνη Σκιαθά, τον πρόεδρο του Γραφείου Ποίησεως, και να απολαύσουμε στη συνέχεια την εκδήλωση. Καλησπέρα σας. Είμαστε όλοι χαρούμενοι στο Γραφείο Ποίησεως, γιατί η Πάτρα τα τελευταία χρόνια μπορεί και συνομιλεί με όλο τον κόσμο μέσα από τη ποιητική φωνή. Αυτό σημαίνει ότι με το κλείσιμο αυτής της βραδιάς, τα τελευταία 6 χρόνια έχουν έρθει στην Πάτρα 307 ποιητές και ποιήτριες από 50 χώρες. Αυτό σημαίνει πάλι ότι η Πάτρα μέσα αυτών των ποιητών και σαφώς των Ελλήνων έχει μεταφέρει το μήνυμα της τέχνης σε αυτές τις χώρες μέσα αυτών των ποιητών. Το φεστιβάλ το στηρίζουν σαφώς τα πανεπιστήμια της περιοχής, το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας, δηλαδή το πατρόν και του ΕΑΠ, το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας. Πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας που είναι παρόν και στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων Δυτικής Ελλάδας. Ταυτόχρονα έχουμε δίπλα μας ιδρύματα όπως το Ίδρυμα Θερβάντες για τους Ισπανόφωνους, το Τσέχικο Κέντρο Πολιτισμού, ένα από τα 26 στον κόσμο, το Σπίτι της Κύπρου, το Τελικό Ινστιτούτο. Έχουμε δίπλα μας φορείς όπως είναι η Greek Library of London, το Pen Greece, τον ΟΣΔΕΛ, δηλαδή τον φορέα που έχει να κάνει με τα πνευματικά δικαιώματα των δημιουργών, και ένα πλήθος από ιδρύματα με πραγματικά τιμητική σχέση με το Ίδρυμα Ελληνικής Διασποράς που βρίσκεται εδώ στην πόλη, στο Καστρίτσι, άσχετα αν το ξέρει η πόλη, και που εχθές είμαστε εκεί σε μια εξαιρετική συνεδρία. Πολλές επιχειρήσεις, πολλοί επιχειρηματίες και κυρίως όμως η πόλη αγκαλιάζει αυτό το φεστιβάλ, όπου όλες αυτές οι εκδηλώσεις που γίνουν αυτές τις μέρες, 10 τον αριθμό μας σήμερα, πραγματικά έχουν κόσμο και συνομιλούν οι πατρινοί, το κοινό της Πάτρας με την ποίηση. Του χρόνου θα έχουμε το 7ο και να σας πω ότι είναι τα 200 χρόνια από το θάνατο του Λόρδου Μπύρονα στο Μεσολόγγι. Γι' αυτό και φέτος ο Δήμος του Μεσολογγίου μας υποδέχτηκε σήμερα. Συνομιλήσαμε στον κήπο των Ηρώων και διαβάστηκαν κείμενα και ταυτόχρονα οι ποιητές μας είχαν την πολυτέλεια να συναγηθούν στους χώρους του Μεσολογγίου. Όπως ακούσατε, μίλησα για περιφέρεια, μίλησα για Δήμο Μεσολογγίου, επέρισηγαμε το Δήμο Αρχαίας Ολυμπίας. Κάποιος λείπει. Δεν πειράζει και χωρίς αυτόν εμείς το χώρο. Θέλω λοιπόν να πω ότι το φεστιβάλ θα συνεχίσει να μεγαλώνει, να αναπτύσσεται και ήδη έχει και αδερφάκι. Αυτό είναι το φεστιβάλ της Λάρνακας, το Διεθνές Φεστιβάλ της Λάρνακας, που βγήκε από τα σπλάχνα της Πάτρας και η Πάτρα κάθε χρόνο υπάρχει στη Λάρνακα, και ένα άλλο φεστιβάλ, το Διεθνές Φεστιβάλ Λάρνακας, όπου κάθε Απρίλη δημιουργεί και αυτή τη δική του φωνή και συνομιλεί με το αδερφοποιημένο φεστιβάλ της Πάτρας. Ετοιμάζουμε πολλά, έχουμε κάνει και άλλα πράγματα. Είναι μια μεγάλη ομάδα, και επιστημονική και οργανωτική, με πρόεδρο της Επιστημονικής Επιτροπής, τον Τριαντάφυλλο Κοτόπουλο, τον καθηγητή Πανεπιστημίου Δημοτικής Γραφής. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να υπάρξει αυτό το φεστιβάλ αν δεν υπάρξει μια γερή και δυνατή ομάδα. Έτσι λοιπόν φέτος είπαμε
ότι θα είναι κοντά μας το Πολύεδρο, ένας χώρος που τα τελευταία 40 χρόνια συνομιλεί μοναδικά με την λογοτεχνία και δεν μπορούσαν παρά να μην το συμπεριλάβουν το Πολύεδρο, αυτή την πολύ ωραία γλυκή και αυτούς τους εξαιρετικούς ανθρώπους, την Όλγα και τον Κωστή και την Όλγα στο πρόγραμμα. Όμως, έχοντας συνεργασία με τον Εφρίτο Δακαλάκη, δηλαδή τον έχοντα την ευθύνη του Πολιτιστικού Κέντρου Ελληνοϊταλικής Φιλίας, συνομιλήσαμε με τους Γρεκάνους φίλους μας, έτσι απόψε αυτή η βραδιά είναι αφιερωμένη σε αυτή την ποίηση και σε αυτές τις μελωδίες. Όμως, θέλω να σας πω ότι σκεφτήκαμε να μην γίνει το φεστιβάλ φέτος, διότι έχουμε και αυτά τα δυσάρεστα στην πατρίδα μας. Είναι γεγονός ότι η απόφαση είχε δύο μέρη. Το ένα μέρος ήταν ότι ήδη οι ξένοι ποιητές, που είναι 20 από... Είναι 70 ποιητές από 20 χώρες, είχαν αρχίσει και ερχόταν στο Βενιζέλος. Αλλά δεν μπορούσαμε να το σταματήσουμε. Το δεύτερο είναι ότι σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει η πατρίδα, η ποίηση, η φωνή των ποιητών, νομίζουμε ότι είναι εκείνη η ακίδα που μπορεί να δώσει ένα άλλο μήνυμα και να μεταφέρει μια άλλη πληροφορία. Ταυτόχρονα όμως, επειδή είχαμε και μια την ίσια ποιήτρια μαζί μας, η οποία ταξιδεύει τώρα για τη χώρα της, γαλλόφωνη, μου είπε να μεταφέρω, και το έκανα και το μεσημέρι, ότι είμαστε και μαζί με το Μαρόκο, που αυτές τις μέρες περνάει δύσκολα με αυτόν τον σεισμό και τις χιλιάδες νεκρούς. Άρα η ποίηση ενώνει, όπως έλεγε και ο Ρίτσος, η ποίηση συνομιλεί με την ανθρώπινη ψυχή και αυτή η πόλη έχει ως το πόσιμο πολιτισμού πλέον διεθνές το ποιητικό, την ποιητική γλώσσα, την ποιητική φωνή, όπου εφέτος, για μια ακόμα φορά, σε 7 τοπόσημα της πόλης συνομίλησαν οι ποιητές με την πόλη, με την ιστορία και σε διάφορες περιοχές που θα έπρεπε να μάθουν. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι συγκινητικό ότι κάθε φορά που γίνεται μια έκδοση του φεστιβάλ υπάρχει τόσος κόσμος και θα καλέσω τον Λευτέρη Δακαλάκη, σκηνοθέτη, και τον έχοντα την ευθύνη του Κέντρου Πολιτισμού της Ελληνικής, κάτω λέω, για να μας ξαναγήσει σε αυτούς τους σπουδαίους χώρους της ποιητικής φωνής των Ιταλών. Buonasera a tutti. Καλησπέρα σας. Όταν ο φίλος συνεργάτης πλέον στο φεστιβάλ, αλλά για μένα είναι δάσκαλος, ο Αντώνης Σιαθάς, μου πρότεινε, μου ζήτησε αυτή τη συνεργασία, η απάντησή μου ήταν αμέσως ναι. Γιατί πολύ απλά ξέρω τι κάνει ο Αντώνης Σιαθάς. Ξέρω πόσο αγαπάει την τέχνη, τον τόπο του και τους ανθρώπους. Είπε προηγουμένως ο Αντώνης ότι κάποιος λείπει απόψε από εδώ. Δεν λείπει κανείς. Η πόλη είναι εδώ. Οι πολίτες είναι εδώ. Η Πάτρα, το Μεσολόγγι, το Σαλέντο είναι εδώ. Άρα δεν λείπει κανείς. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο πρόεδρος του Κέντρου Πολιτισμού Ελληνοϊταλικής Φιλίας Μεσολογγίου. Είναι μεγάλη μας τιμή να είμαστε απόψε εδώ, να συμμετέχουμε στο φεστιβάλ, στο 6ο φεστιβάλ. Ο τίτλος του Κέντρου Πολιτισμού είναι Νέα Κοϊνέ. Το νέα το καταλαβαίνετε, το κοϊνέ επίσης το καταλαβαίνετε. Είναι από το κοινό, κοινωνία, είναι αυτό που μας ενώνει. Στην Ιταλία, στα ελληνόφωνα χωριά της Κάτω Ιταλίας, από όπου και οι απόψινοί μας ποιητές εκπρόσωποι, έχουν τον αντίστοιχο πολιτιστικό σύλλογο που λέγεται Nuova Koine. Άρα λοιπόν, τι είναι αυτό που μας ενώνει? Είναι η τέχνη, είναι η ποίηση, είναι η θάλασσα, δεν το ξεχνάμε αυτό, δεν είμαι ο πρώτος που το λέω, και είναι αυτή η κοινωνία των ανθρώπων. Γι' αυτό είπα ότι δεν λείπει κανείς απόψε από εδώ. Η προσπάθεια η δική μας ξεκίνησε το 2015 όταν ο Φερνάντο Πένσα, ποιητής, ζωγράφος και γλύπτης, ο οποίος είναι ανάμεσά μας, ερχόταν επί 30 ετία, ανοίγω παρένθεση, επί 30 χρόνια ερχόταν στην Ελλάδα και στο Μεσολόγγι, συνοδεύοντας το σχολείο στο οποίο δίδασκε.
είναι καθηγητής συνταξιούχος πλέον καλλιτεχνικών στην μέση εκπαίδευση. Ερχόταν λοιπόν κάθε χρόνο στην Ελλάδα. Περνούσε πάντοτε από το Μεσολόγγι. Περνούσε πάντα από τη Δυτική Ελλάδα, περνούσε από την Πάτρα, από τους Δελφούς, περνούσε από την Ολυμπία. Γνωρίζει την Ελλάδα καλύτερα και από εμάς. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν το 2015 που γνωριστήκαμε, ξεκινήσαμε με κάποιες μικρές πολιτιστικές ανταλλαγές, να πάμε εμείς εκεί να τους γνωρίσουμε, να τραγουδήσουμε κλπ. Και φτάσαμε να έχουμε αδελφοποιηθεί πρώτα απ' όλα ως φορείς. Η μοναδική ελληνική πόλη με την οποία είναι αδελφοποιημένα τα ελληνόφωνα χωριά είναι το Μεσολόγγιο. Μία άλλη ακόμη δράση μας ήταν, και το λέω και ακούγεται εγωιστικά, η προσπάθεια όλων μας, και των Ελλήνων και των Ιταλών, να πάμε την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας πέρυσι τον Απρίλη στα ελληνόφωνα χωριά του Σαλέντο. Ήταν 10 Απριλίου, αν θυμάμαι καλά, που επισκέφθηκε η πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Σαλέντο. Άλλη μια φορά πριν περίπου 20 χρόνια, ο Κωστής Στεφανόπουλος, ο δικός μας ο Κωστής Στεφανόπουλος, είχε περάσει από το Σαλέντο, αλλά ήταν περαστικός. Τώρα η πρόεδρος πήγε επί τούτου. Είμαστε λοιπόν πρωτεργάτες αυτής της επίσκεψης. Γιατί το λέω? Απλά για να γνωριστούμε, όχι για άλλο λόγο. Εμείς, παρά το ότι ο Αντώνης έκανε την επισήμανση στη δική του, εγώ θα πω ότι εμείς συνεχίζουμε, γιατί πολύ απλά είμαστε Έλληνες. Οι Γκρεκάνοι, που είναι απόψε μαζί μας, είναι Έλληνες. Δεν θα πω στις λεπτομέρειες του τι είναι η Γκρίκο, τι είναι το Σαλέντο. Μπορεί ο καθένας να τις βρει τις πληροφορίες και μπορεί είμαστε και εδώ να απαντήσουμε μετά, στο τέλος να το συζητήσουμε. Αλλά μας ενώνει η ελληνική γλώσσα, η ελληνική παράδοση και μας ενώνουν τα ήθη και τα έθιμα. Συγγνώμη που σας κούρασα. Θα μου επιτρέψετε, Αντώνη αγαπητέ, να παρουσιάσω το κλιμάκιο του μουσικού σχήματος Αρμονία Γκρέκα από το Μεσολόγγι. Είναι ο μαέστρος ο Χρήστος Βλαχογιάννης, η Ερμίνα Μουταρατσά στα φωνητικά. Βλέπω και την Ελένη, η οποία είναι πάντοτε αρρωγός μας, και η Ελένη συμμετέχει μαζί μας, η Ελένη Πισμοπούλου και η ταπεινότης μου. Θα παρακαλούσα λοιπόν, δεν ξέρω αν η Γιάννα μου επιτρέπει, ξεκινάμε με τις αναγνώσεις. Ωραία. Λέω Λουξέη. La parola a te. Buonasera, καλό βράδυ, καλησπέρα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές του Διεθνούς Φεστιβάλ Ποίησης Πάτρας, τον κύριο Σκεδά, η Γιάννα, για την ευκαιρία να συμμετάσχω σε αυτή τη σημαντική εκδήλωση. Ιδιαίτερα θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον Λευτέρη Δακαλάκη για όλα όσα κάνει για τις σχέσεις αυτής της περιοχής με την Γρασία Βαλεντίνα. Χωρίς την πολύτιμη προσφορά του δεν θα ήμασταν εδώ, εγώ και ο Σαλβατόρε και ο Φερνάνδο. Ευχαριστώ. Θα διαβάσω 3 ποίηματα στα γκρεκάνικα, στα γκρίκα, και είναι αφιερωμένα στην αρχαία αγαπημένη μας γλώσσα. Και ένα άλλο είναι αφιερωμένο στη χώρα μας, στο Σαλέντο. Λοιπόν, το πρώτο είναι «Φταίω εγώ». Φταίω εγώ. Βάστονε in ciofali giù. Για τούο, κάθε φορά, γιουρίζω από τη θύμωνε παιδί, νέστσερα χέρια. Βαστό μανεχάνα του τόπο, λόγια αυτέ αγέρα. Ευτομένα από καμία τρύπη του χερού. Λόγια τι ενσώδικωση, που μένουν στενού, κρυμμένα, αδύνατα. Μα γουαλούνε πράγματα. Γυναίκες που ζούνε με ένα κουβάρι μαζί
στη πούντα και ένα Χριστέ μου ανεσταντώντια. Άνθρωποι που πίνουνε κρασί με τα σάι καινούριο και το Μάη ρίχνει το σπόνδυλο πουντάω. Παιδάσια που εννοούνε και κουλουσόν τον ήλιο πετούν κυρτέα στο κουνέντο. Καμπάνε που νταλούνε πάνω στο ζωέμα για να μην χαθούμε. Και εγώ, εσύ το αυτό πολυμονημένο που ενεκτάζω να κρατήσω τίποτη. Φταίω εγώ. Το κεφάλι μου ήταν αλλού. Γι' αυτό κάθε φορά επιστρέφω από τότε που ήμουν παιδί με άδεια χέρια. Μόνο μπορώ να σου δώσω λέξεις από αέρα που έρχονται από κάποια τρύπα του χρόνου. Λέξεις που δεν μπορείς να ακούσεις, που μένουν στο μυαλό, κλειστές, αδύνατες, αλλά κουβαλούν εικόνες. Γυναίκες που ζουν με ένα κουβάρι μαλλί στην τσέπη και ένα Χριστέ μου ανάμεσα στα δόντια. Άντρες που πίνουν κρασί με το νέο καπέλο και το πουκάμισο κουμπωμένο μέχρι τον γιακά. Παιδιά που δεν καταλαβαίνουν και κυνηγώντας τον ήλιο πετούν δυτικά. Καμπάνες που χτυπούν πάνω στις ζωές μας για να μην χαθούμε. Κι εγώ, σε εκείνο το ξεχασμένο μέρος που δεν μπορώ να κρατήσω τίποτα. Αυτό είναι πώς να σου πω. Πώς να σου πω. Καμου πέσανε ένα χωρίο νέα εσχεσμένα. Τι ξέρεις σου. Από κετονίε με σβημένες φωνές. Πώς κάνε να μην τορίσει ούτω φρέα θερό που βαστώ μες στην αυλή της καρδίας. Μου εισπάσει ο σερό. Το λιπτό νέμα το θυμερό. Ποιος είναι που τα μάτια άσπρα, ούτε το φροντίδι ραποδούσε. Επίφτανα, ετσένα. Ούτε ρούσιο σε αμυλία λαφρή το κούι, καημέρα πλεομακραίο. Πώς να σου πω, ότι μου πέσανε μια πόλη μέσα. Τι ξέρεις εσύ, για τις διετονιές με σβησμένες φωνές. Πώς δεν βλέπεις αυτό το στεγνό πηγάδι που έχω στην αυλή της καρδιάς. Μου έσπασε ο χρόνος, το λεπτό νήμα των ημερών. Ποιανού είναι αυτά τα λευκά μάτια, αυτό το διτιδωμένο μέτωπο. Έφυγαν ένας. Αυτό το θρώισμα μιας ελαφρής ομιλίας, το ακούς, κάθε μέρα πάνω μακριά, πιο μακριά. Και το τελευταίο είναι εχόραμα. Εχόραμα, αιώρια, έχει ποτζή ήλιο. Να τερμάνει πέτρες, άσπρα, να κάνει μασταβίες, αλλίο νερό. Καήμεστα ματεμένοι να πατήσουμε το άλατο θαλάσσινο ανέμο. Ποντζά ποράδια σαν ανθρώπου, να φοριστούνε τες νύχτες οι κροσιάτοι που γυρίζουνε πεθαμένοι από την πόλη. Δύο πανία σπανμένα να δράσει στο Λεβάντο, εχόραμα. Μέσα στη θάλασσα κρυμμένη. Η χώρα μας, η ωραία, έχει πολύ ήλιο.
τις άσπρες πέτρες να ζεσταίνει, αγρικίες να χτίζει. Λίγο νερό, γιατί είμαστε μαθημένοι να υποφέρουμε το αλάτι των θαλάσσιων ανέμων. Πολλά ελαιόδεντρα, σαν ανθρώπους, για να φοβίζουν τις νύχτες τους σταυροφόρους που γυρίζουν νεκροί από την πόλη. Κάνα δύο σχισμένα πανιά να ταξιδέψει στο Λεβάντε, η χώρα μας, στη μέση της θάλασσας κρυμμένη. Η γλώσσα Γκρίκο είναι ένα μείγμα αρχαίων ελληνικών και ομηρικών με κάποιες σύγχρονες ιταλικές. Δεν έχω τώρα την πολυτέλεια να σας εξηγήσω. Θα ακούσετε στην πορεία πόσο όμορφα ηχούν και με πόσοι λαχτάριοι άνθρωποι εκεί τα προφέρουν. Όποτε τραγουδάμε εκεί, νομίζουμε πραγματικά ότι είμαστε στην Ελλάδα και μάλιστα στην Ελλάδα παλαιότερων εποχών, όχι στη σύγχρονη Ελλάδα δυστυχώς. Λοιπόν, το τραγούδι μας λέει τα εξής. Θα τα ακούσετε στην Γκρίκο, σας το λέω στα ελληνικά. Ωραία και χαριτωμένη μικρούλα μου, που πάντοτε είσαι χαρούμενη και πας γελώντας μικρή μου. Κοινιάζεις με το γαρίφαλο το λουλούδι, με πουλάκι της άνοιξης και πας πετώντας πουλάκι της άνοιξης, πας γελώντας μικρή μου. Εδώ και 10 χρόνια σε κοιτάζω πάντα και δεν σε χορτάνε ποτέ, κοιτάζοντάς σε μικρή μου. Σας ευχαριστώ πολύ και ζητώ συγγνώμη αν τώρα σας μιλάω για την γλώσσα μας, το Γκρίκο, στην γλώσσα μας. Φίλοι και αδέρφια αγαπημένα, κάμποσου χρόνου σαν πει, μια νύχτα μου ήρθε εσύπνο η γλώσσα μου και μου είπε, «Grazie me, εγώ ετέρω να πεθάνω. Αν εσύ με γράτσι, εγώ πεθαίνω, γιατί τα παιδιά σου με μιλούνε πλέον. Και εγώ γράφω εγγλικά. Γράφω από την γλώσσα, από τα χωρία μου, από τη ζωή παλαιά, από την καρδία μου. Γράφω εγγλικά. Και εγώ σώζω φέρει pure tu
Mesesa, talia aloia του Γκρίκου. Κουσετέα. Glossama. Tiene glossama. Pedaimo. Enine loia tseharti. Cae su pianni ce mattenni meletonta. Ce enine loia cavricane grammena. Scanemmea paleon lisari. Senattico caustringrutta. E glossama. E φωνή. Φωνή μανεχώ. Με ρωτά πως ενσύμμεσε. Πως έφτασες μα, εις την έφερε τορτέα, εις την έμασε προνό, εις το τσέρι παιδάρι μου. Εσούν διάζεται το τσέρι. Είναι φωνή που βιτζάσαμε απ' τη μάνα. Κούντου ο γάλατι, βιλσέα. Κούντου ο γέγιο το λαιμό. Φωνή που μας έντυνε, μας έπαιζε, μας έπαιρνε στο κράτη. Φωνή που μας έμαθε ατραούδια, c'ha πράγματα Θεού, c'è in αγάπη, c'è ο κόσμο. Φωνή τσε ποράδια, σε σουσέα, φωνή τσε καντούνα. Εσού τόστασε ο καντούνα. C'è ο τσουκάλι μονάχο, ο κακάι κρεμαμμένος στη καμάστρα, εσύ που βράζαμε ο τα λάχανα, ο διάνυμα τα λάει το πουρμιστό που πελούσαμε ο ακαλάντζατο που έστατζε Χριστού. C'è in brocera. Είναι νόρισε η βροσέρα. Νάτανε τα τσίλα, πρωί, στον άνεμο δε φόρε. Να πιάει μια νόρια πάμπα, c'ha grauna να γευτούνε όλα λουμέρα. Τι μας έμασε τσεκούντου, οι τα βράδια σχημονίουν, τον νησάιν προς την βροσέρα η κουμάρα φιλομένα. Στα λουμέρα επούρβε γλώσσα, κα μας τέρμανε η ζωή. Tispo έβαλε πλέον τσίλα. Tispo φύσισε εις πάνω νάι να γύρει διονεβάνπα. Και άρτε σβήνεται. Μαμά. Ισουμένη, λιλιστάτη. Έναν άσπρο κουλουμάι. Αν εσού πάει νον εγγύσει, μα μια μαύρη παλετέτζα απάει νον εσκαλίσει. Να, σου κάνει καμιά σπίτα. Σολζιδόι μια ναγκή πάμπα. E poi svignete, ma sera. Νύχτα. Νέοι νύχτα πλέον μαύρη, σκοτεινή. Λιπαρά σύννεκα κλείσανε τα αστέρια. Εσύετε φύτρο, εκούετε πλέον φωνή. Σατία, σηκώνονται δύο χέρια. Και μία της άντρη λέει, μη ευχαριστεί. Γκίζονται αχίλη, senza να πουλώ, μία καρδία η χαρά στεκανταλή. E oggi mi accusi, εισέρχεται πλέον αμπρό. Σκόνεται ο άνεμο, και cui in ομιλία καβαίνει απ' τα δύο σώματα ιονά. C'è un attio d'erma, un atti di ψυχή. Στο σκοτεινό η ορίζουνε όλη μία. Και ο αφημό του κόσμου τα βλουά. Γέννησε, ενύχτα, ο λούστρο τη ζωή. Μία διευκρίνηση. Ο λόγο πορνό είναι το πρωί. Ρίτσα. Μας πήρε στην άκρα της θάλασσα, ρίτσα μακραία, σελωρή. Σε θάλασσα πάντα έναν άνεμο ο ήλιο φυσάτο πορνό. Φορτωμένοι παιδεία και γυναίκε, πόσον γένο στα χέρια ο Θεού. E tu vricamo o faice na spidi e tu docamo nima ušuru. Ali sarja kanosamo kamane o tiho umera se o homa. Sto homa e mi spiramo e sidrote, ce minamo nagui e ositari. Maloia palea prakalisamo, ce docamo o gala ospedio, celoia palea ta traudia stannosa ne adammia ce illipi.
Ενίσα κουλούρια τσε θάλασσα, καγκομόσα χαρά τη ζωή. Απ' το χώμα γεννήσεις αόρια, κι αυλόη σε μητέρμη του οήλου. Ο χλωρό μας έβατσε αγοράφια, και αχέρια ο μαύρο ατεσαλέ. Ο ροδινό μαγκόμωσε η ρουδαία, μας σιάνωσε ο άσπρο της αυλή. Τρία λόγια, εσέ στο νου, τρεις πόρου, εσέ στη χείρα, μια σπίτα στη καρδία, να νάτσομε το μέρα. Το δεύτερο τραγούδι μας που θα σας πούμε είναι πάλι στην γκρικογλώσσα. Είναι σύνθεση του Φράνκο Κορλιανό από το χωριό Καλημέρα και είναι γραμμένο στα 1971. Μιλάει για την ξενιτιά, αυτή τη μάστιγα η οποία δεν έχει αφήσει περιοχή αχτυπημένη, θα λέγαμε. Δεν είναι μόνο η χώρα μας, αλλά και οι άνθρωποι εκεί αναγκάζονταν να φεύγουν για άλλες χώρες, δούλευαν με πανάθλιες συνθήκες. Τέλος πάντων το περιγράφει πάρα πολύ όμορφο το τραγούδι. Ήθελα να σας προτείνω το εξής, να σας, έτσι, δεν ξέρω βέβαια αν υπάρχει στον πολυχώρο εδώ το βιβλιοπωλείο, υπάρχει ένα εκπληκτικό λεξικό της γκρικογλώσσας του Αναστασίου Καραναστάση, είναι ένα πεντάτομο, είναι εκπληκτικό λεξικό, μπορείτε να το προμηθευτείτε, εγώ το προμηθεύτηκα από την Ακαδημία Αθηνών, είναι έκδοση της Ακαδημίας, βέβαια δεν το πήρα από την Ακαδημία, από κάποιο βιβλιοπωλείο το πήρα, το οποίο διαθέτει αυτό το λεξικό. Είναι τρομερό, όταν λέμε τρομερό, και είναι τρομερό γιατί έχουν γράψει κι άλλοι, έχουν γράψει και ξένοι λαογράφοι, ας πούμε, πώς να πούμε, λεξικογράφοι, έχουν ασχοληθεί κι άλλοι με τη γλώσσα την Γκρίκο, αλλά ο Αναστάσιος Καραναστάσης είναι Έλληνας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί η γλώσσα του είναι η μητρική του γλώσσα, αυτή την οποία ερευνά και την οποία ανακαλύπτει στις πατρόες πατρίδες, θα λέγαμε, της κάτω Ιταλίας, της Μάνια Γκρέτσα, της Μεγάλης Ελλάδος. Το τραγούδι μας λοιπόν λέει το εξής. Θέλω να μεθύσω για να μην σκέφτομαι, να κλάψω και να γελάσω θέλω αυτό το βράδυ. Με πολύ οργή να τραγουδήσω στο φεγγάρι, να φωνάξω, ο άντρας μου πάει. Οι άντρες μας πάνε, φεύγουν. Αν πάνε όλα καλά, θα ειδωθούμε σε ένα χρόνο. Αυτή είναι η ζωή μας, Χριστέ μου. Πάνε στη Γερμανία με κλάμα και πόνο. Από τότε η Γερμανία, είδατε, μας αγαπάει. Μπαμπά, γιατί πρέπει να πας, πες μου γιατί. Γιατί έτσι είναι η ζωή, καημένο παιδάκια. Ο φτωχός δουλεύει και υδρώνει για να παχύνει τα αφεντικά με τη δουλειά του. Ακούω την μπάντα, ακούω τη μουσική. Είμαι εδώ μαζί σας, μα στο τρένο σκέφτομαι. Σκέφτομαι το σκοτεινό ορυχείο, όπου δουλεύοντας εκεί πεθαίνει ο κόσμος.
Allora, tocca a te. Fernando Pensa. Buonasera, Alispera. Mi dispiace ma io devo leggere in italiano perché non so parlare in greco, nonostante il mio libro sia scritto in italiano e in greco. Ζητώ συγγνώμη εκ των προτέρων, θα διαβάσω στην Ιταλική, διότι δεν τα καταφέρνω τόσο καλά στα ελληνικά. Aspetto Natale. Aspetto Natale tra le nuvole e il mare, nel paese indolente, umido e stanco. Chiazze e rioni dal sonno perente adornano spogli melograni distratti. Marce le foglie per le strade deserte. Aspetto Natale in un crocevia, in un tratto di mare sferzato dai venti. Un vaso galleggia svuotato, sperante. Lame e correnti non hanno rimorsi, si dileguano ignare tra lidi e calette. Aspetto Natale nel fosco grigiore, veste bugiarda che fa tacere la luna. Catene di invidia, odio e rancore la legano stretta all'anime fredde. Il suo disperare fa solo rumore. Aspetto Natale dove vita è torpore, lo scerocco che impazza è solo dolore. Vento, tormento dalle nocche di marmo, batte e ribatte sul vaso svuotato, rintocchi di suoni senza campane. Sordi, assillanti, giorni e minuti tratteggiano fuori luci e colori. Vago tacendo nel freddo pallore, ascolto il vociare del prete e i fedeli. Dubbi e silenzi soffocano il cuore. Attendo Natale tra i volti di sempre, forgiando le mani nel calco di gesso. Vorrei che apparisse la notte in un fiore, davanti alla tela, di pietra, di sale, vivo incapace di dipingere il mare. Aspetto Natale per capire chi parte, aspetto chi arriva e non sa se arrivare, aspetto che il vento, tramontana o maestrale, faccia apparire la costa d'Oriente. Non so se aspettare oppure svanire. Aspetto Natale senza preghiere, aspetto che il vento, qualunque esso sia, sbattendo le nocche si rompa le dita e in quel crocevia che guardo scrutando appaglia una scia che mi porti nel sogno. Allora, l'altra poesia e poi l'amica termina. Ah, ok. Prendo coraggio. Un posto nel cuore. Ho lasciato il silenzio senza fare rumore, posato nel porto la follia del mio cuore. Ho lasciato la luna impazzare gioiosa, la magia, la paura, ho lasciato ogni cosa. In quell'angolo piccolo, pieno di sole, lascerò tutto ciò che potresti cambiare, vestiti, capelli, l'umore che appare, carezze, la storia che all'altro puoi dare. Ho lasciato morire l'autunno a settembre, l'abbraccio dell'ombra che mi torna ogni sera, il sentiero nascosto sulla pelle dorata, il rincorrere l'ora, la magia, la giornata. Sotto un sole cocente che sbadiglia sul mare, ho lasciato il tuo labbro accennare al sorriso, ho lasciato quel viso che mi appare sereno,
ho lasciato l'ardore che pulsava nel seno. Ho vissuto sul fondo, dove il mare è più nero, per trovare i tuoi occhi, rivedere il colore. In quell'angolo piccolo, in quel vuoto, in quel cuore, ho riempito ogni spazio, lascerò il mio dolore. Χθες τιμήσαμε τον Κωστή Παλαμά. Να σου πες, δεν βελάει. Α, μου το διάκοπα. Χθες λοιπόν τιμήσαμε τον Κωστή Παλαμά. Ο Κωστής Παλαμάς, τα είπε χθες ο αγαπητός εδώ Σκιαθάς, έχει τη σχέση την οποία έχει με το Μεσολόγγι. Αγάπησε το Μεσολόγγι, έγραψε για το Μεσολόγγι. Κάπως έτσι, όχι στο επίπεδο του Παλαμά, δεν μπορώ να κάνω αυτή τη σύγκριση και τον παραλληλισμό, εμπνεύστηκε και ο Φερνάντο Πέντσα για το Μεσολόγγι. Εμπνεύστηκε από το Μεσολόγγι και έγραψε για το Μεσολόγγι. Allora, Φερνάντο, για το Μεσολόγγι, το ποίημά του θα διαβάσει 2-3 στροφές και μετά έκρινε ο ίδιος ότι θα ήθελε να το ακούσετε στα ελληνικά, όπως έχει μεταφραστεί. Οπότε ζητήσαμε από την Ερμίνα να το διαβάσει στα ελληνικά. Arrivi e partenze, senza meta e né sogno, lambendo Ioannina tra monti e pianure. Sei a Messolonghi e non sai che c'è il mare, ignori il suo nome, il suo tempo, il suo stare. Μεσολόγγι. Δίχως σκοπό και όνειρο, όλο έρχεσαι και φεύγεις, αφήνοντας τα Γιάννενα μέσα σε βουνά και κάμπους. Στο Μεσολόγγι βρίσκεσαι, τη θάλασσα δεν ξέρεις, το όνομά της αγνοείς, το είναι, το ρυθμό της. Μέσα σε ένα ψεύτικο κενό, μοιάζει σταματημένος με μάτια που κοιτάζουν εμπρός στο ξενοδοχείο. Ήταν ένα μυστήριο χωρίς φως, ούτε ασπράδια. Δεν είναι η Ελλάδα εδώ που ζει στο καλοκαίρι. Το Μεσολόγγι είναι φωνή και αδελφικό τραγούδι. Νότες είναι στον άνεμο που θέλουν να επιστρέψεις, στο πανηγύρι που ζήσα, που γίνει στο λιμάνι, τη θύμηση του φεγγαριού στη θάλασσα κρατάω. Μπρος του μεγάλου καναλιού την πύλη ακουμπισμένη, τα πλοία που την αγνοούν, κοιτάζει κουρασμένη. Λίγος ο χρόνος που είναι στην Πάτρα για να φτάσουν και όλα στη θάλασσα, στη γη σβήνονται ένα-ένα. Το Μεσολόγγι φαίνεται από τη θάλασσα κρυμμένα. Πίσω του έχει τα βουνά, ανέμους να εμποδίζουν, μελτέμια δεν το κάμπτουνε, ούτε και μαϊστράλια. Μια αγάπη φθινοπορεινή σαν παίζουν και χτυπούνε. Κόντρα η λιμνοθάλασσα που δείχνουν τη γαλήνη έχει. Τη σκίζει άγρια μια λάμα που διασχίζει, πληγή μεγάλη και βαθιά βλέπεις και σε παγώνει, στο μονοπάτι που αυτόν τον κόσμο κυνηγάει. Στο αστραφτερό σπινθύρισμα που παίζει σαν το κύμα, ακούγεται ο θόρυβος των αμαξιών που τρέχουν, ερωδιοί που στέκονται με χάρη να θαυμάσουν το πώς χορεύουν τα πουλιά, τον ήχο των εντόμων. Με τρώει περιέργεια, ήσυχα να θαυμάσω, μονάχος να με θα ήθελα, θάνατο να μην νιώθω, στην εκκλησία να χαθώ και στο γλυκό λευκό της, στα σπίτια να καθρεφτιστώ και στο νερό να σβήσω. Άπιαστη απατηλή σιωπή, μυστήριο σε τη λίγη, σε ντώνει από άργυρο που είσαι με το φεγγάρι, του γλύκα αποκαλούν αυτή την αίσθηση γαλήνης, μες στη σιωπή της χαραυγής, το όνειρό σου σέρνεις. Τη γη πάνω στη θάλασσα με αλυσίδες δένει και με όλους για όσους φτάνουνε, μα που ποτέ δεν φεύγουν, είναι η σιωπή, η αναμονή, η σκιά που ολοψαρεύει, ένα τραγούδι της καρδιάς και βάρκες στο λιμάνι. Κάτω από τον ήλιο τον καυτό, σε μια αχανή πλατεία, βρίσκουν παρηγοριά οι σκιές καθώς πέφτει το βράδυ και χάνεται των τραγουδιών, των λέξεων η νύχτα, ένα όνειρο, ένα αντίο, ο ερχομός μιας τύψης. Χαμένη αγάπη ονόμασε το λόγιο μου φεγγάρι και τον αέρα που περνά χωρίς ορμή και φόβο, γιατί έχει άλλο όνομα έτουτο το φεγγάρι. Σε ένα τραγούδι, μια στροφή είναι η χαρά που σβήνει. Η Ευρώπη που άρπαξε ο Θεός είναι το Μεσολόγγι. Γυναίκα είναι που στον εχθρό τα στήθη της προτάσει. Στέρισε το χαμόγελο απ' του γιου, μη γίνει Τούρκα. Προστάτευσε τους ποιητές, τους ήρωες, το γερό της. Έχουν μια σκέψη άνθρωποι, δεν θέλουν να πεθάνουν. Χρώμα να δώσουν θέλουν στους δρόμους που καμπύλες.
θέλει το φως στη θάλασσα καθώς τα ξημερώνει, να αφήνει, θέλει το μυαλό, την ποίηση του ονείρου. Στο πάρκο αυτό, στο πράσινο, ζει μόνο η ελπίδα. Θλίψη εδώ δεν κατοικεί, πόνο κανείς δεν δίνει. Χαρά υπάρχει στους βλαστούς. Μπορείς, μίλησε, σκέψου να αφήσεις την καρδιά εδώ, μια ιστορία φίλη. Λοιπόν, ο μόνος που δεν συμμετείχα σε αυτή την ιστορία είμαι εγώ, οπότε είπα κάτι να κάνω κι εγώ να πούμε. Με υλοποίησε λοιπόν το Μεσολόγιο. Να τα ακούσετε. Senza meta né sogno, lamento Ioannina, tramonti e pianure, sei a me solo chi e non sai che c'è il mare, ignori il suo nome, il suo tempo, il suo stare, sembri sospeso in un vuoto apparente, con gli occhi scrutando davanti all'hotel. Era un mistero senza luce biancore, non è qui la Grecia che d'estate ti appare, verso l'onghi e la voce un canto fraterno, notte dell'aria che ti fanno tornare. Io l'ho vissuto con la fiera sul bordo e tengo il ricordo della luna sul mare. Pam, param, pam, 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 pararara. Pam, param, pam, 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 pararara. La laguna si oppone alla quiete del sonno, squarcia feroce una lama che fende, una lunga ferita che ti gela guardando, lungo il cammino che insegue quel mondo. Sono curioso del quieto ammirare, vorrei essere solo e non sentirmi morire, nella chiesa smarrirmi nel dolce candore, con le case specchiarmi sull'acqua sfumare, nell'immenso piazzale sotto il sole cocente, l'ombra al tramonto si rifugia la sera, si perde la notte di canti e parole, un sogno, un addio, il rimorso che appare. Pam, param, pam, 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 pararara. Pam, param, pam, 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 param, pam, pam. Silenzio fuggente ti avvolge il mistero, lenzuolo d'argento dove sei con la luna, si chiama turrida questo senso di pace, trascini il tuo sogno nell'aurora che tace, chiama la luna come amore perduto, questo vento che passa senza forza e paura, perché
questa luna un nome diverso, e gioia che muore in un canto e in un verso. In quel parco, in quel verde vive solo speranza, non alberga tristezza, non vuol darti dolore. Tra le stelle c'è gioia, puoi parlare, pensare. Qui si chiusa una storia, puoi lasciare il tuo cuore. A un pensiero la gente non vuole morire, ma dare alle strade bucambile colore. Vuole al mattino la luce sul mare, lasciare alla mente la poesia di sognare, lasciare alla mente la poesia di sognare. Λοιπόν, συνεχίζουμε με ποίηματα από τον Φερνάντο Πένσο, μελοποιημένα από μένα. Το ποίημα αυτό λέγεται «Oggi», σήμερα. Impazzisco io, oggi impazzisce tanta, tanta, tanta gente. Baram, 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 oggi sei eri tu, oggi domani io. Oggi noi è tanta, tanta
Το επόμενο τραγούδι είναι ένα ποίημα μελοποιημένο από την ποιητική συλλογή του Φερνάντο Πένσα, Τσέρκα, ψάξε. Εν ολίγης, ψάξε τα κλειδιά. Τι σημασία έχει αν είναι ανοιχτή ή κλειστή? Άνοιξε την ψυχή σου, την καρδιά σου, τις αυταπάτες σου, τα διαφορετικά σου πρόσωπα. Άνοιξέ τα στη ζωή. Έχεις ανακαλύψει το στήθος σου, τα χαμένα τραγούδια. Ψάξε ακόμα για τα κλειδιά. Ψάξε αυτό που σου λείπει. Σε μια από τις ημέρες σου, από τα χρόνια σου, ίσως βρεις τη χαρά από το παρόν που σου ξεφεύγει. Όπως καταλάβατε, είμαι ο προσωπικός μελοποιός του Φερνάντο Πένσα και αυτό το τραγούδι δικό μου. Τραγούδι της αγάπης, Canto d'amore, επίσης διαχειρός, του Φερνάντο Πένσα. Συνεχίζουμε τώρα, όχι σε δικό μου τραγούδι, ούτε το Φερνάντο, σε γκρίκο. Πρώτο τελευταίο μας τραγούδι, «Οριά μου Ροντινέντα, ωραία μου Χελιδόνι», επίσης τραγούδι της ξενιτιάς. Se a pote se ce ftagi
Και θα κλείσουμε τώρα με ένα τραγούδι, μαντέψτε τι σημαίνει, καληνύχτα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε να σας δώσουμε κάτι διαφορετικό, κάτι που δεν συνηθίζεται στην Ελλάδα, μα είναι όμως τόσο αγαπημένο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να σας χαιρετήσουμε, υπέροχη Αρμονία Γκρέκα. Ευχαριστούμε τους ποιητές μας, Φερνάντο Πένσα, Λέο Λουτσέρη, Σαλβατόρε Τομάζη. Ευχαριστούμε τον Λευτέρη Δακαλάκη, την Ερμίνα, το μαέστρο μας, το μαέστρο μας κυρίως. Και σας προσκαλούμε του χρόνου σε ένα ακόμη πιο όμορφο φεστιβάλ, Διεθνές Φεστιβάλ Ποίησης Πάτρας, το 7ο, με ακόμη περισσότερες εκδηλώσεις και θα χαρούμε να σας έχουμε κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ.